ήταν το άφερο την υποκήρυξη είπε ο Κύριος, ο οποίος πίστεψε αφέμι και για να το ασφαλίσει έβαλε τη γύρω του πράτη. Για το πάτημα των σταφυλιών έσκαψε και έκανε λινό πατητήρι. Έκτισε και πύργο για να μένουν οι καλλιεργητές και οι φύλακες. Το αφέρι του αυτού ο καλός οικοδεσπότης, αφού το ετοίμασε, το εμπιστεύθηκε σε μερικούς γεωργούς και αυτός έφυγε και πήγε σε άλλη χώρα. Όταν πλησίασε ο καιρός της οικομιδής, έστειλε τους δούλους του να παραλάβουν από τους γεωργούς τους καρπούς των παιδού. Αλλά οι γεωργοί άνθρωποι κακοί πήραν τους δούλους του οικοδεσπότη και άλλον τον έδιραν, άλλον τον σκότωσαν και άλλον τον ηθοπόλησαν. Λυπήθηκε πολύ ο Κύριος των παιδιού. Παρόλα αυτά έστειλε άλλους δούλους περισσότερους από τους πρώτους. Αλλά οι γεωργοί συμπεριφέρθηκαν και προς αυτούς κατά τον ίδιο τρόπο. Τέλος έστειλε στους γεωργούς τον Υιό του με τη σκέψη ότι θα τον τραπούν και θα τον σεβαστούν. Οι γεωργοί όμως όταν είδαν το παιδί του Κυρίου τους είπαν μεταξύ τους «Αυτός θα κληρονομήσει το αμπέλι. Ελάτε λοιπόν να φωνεύσουμε και να πάρουμε και εμείς την κληρονομία του». Αυτό το τρομερό έγκλημα σκέφτηκαν και το πραγματοποίησαν. Έπιασαν το γιο του οικοδεσπότη του, τον έβγαλαν έξω από το αμπέλι του και τον σκότωσαν. Ο Κύριος διακόπτει εδώ την παραβολή και στρέφεται προς τους άσποντες του λαού που ήταν και αυτοί εκεί και άκουγαν την παραβολή και ρωτάν «Όταν έρθει ο Κύριος των παιδιού, τι είναι δίκαιο να κάνει στους γεωργούς εκείνους». Εκείνοι επειδή ίσως δεν είχαν ακόμη αντιληφθεί το βασίτερο νόημα της παραβολής, με προθυμία απάντησαν «Αφού ήταν τόσο κακοί οι γεωργοί εκείνοι, θα τους εξορθεύσει με κακό θάνατο και το αμπέλι του τον νοικιάσει σε άλλους καλούς γεωργούς που θα του δώσουν τους καρπούς των καιρών τους». Ω, δυστυχή, δεν κατάλαβαν όταν έλεγαν αυτά ότι μόνοι τους διατύπωναν τη δίκαιη απόφαση του Θεού εναντίον τους. Διότι στην παραβολή αυτή η νοικοκύρη που φύτευσε το αμπέλι είναι ο Θεός. Αμπέλι είναι το Ισραηλιτικό έθνος, το οποίο με θαυμαστούς τρόπους προστάτευσε ο Θεός και εμπιστεύτηκε την πνευματική καλλιέργεια στους αρχιερείς και τους άρχοντες του λαού. Αλλά αυτοί δυστυχώς παραμέλησαν και διαφόρησαν για το έργο αυτό. Όταν μάλιστα ο Πανάγιος Θεός έστειλε σε άλλους δούλους τους προφήτες για να διαπιστώσουν την πίστη και την αρετή του περιούσιου λαού, οι άρχοντες του λαού τους κακοποίησαν και με διάφορους τρόπους τους φώνευσαν. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι όταν απέστειλε το μονογενή Υιός του τον Κύριο ημών Ιησού Χριστόν, οι άρχοντες του ειδικού λαού τον έβγαλαν έξω από την Ιερουσαλήμ και τον σταύρωσαν. Στη συνέχεια έγινε ότι οι άρχοντες του λαού ήταν πίσω, διότι εκείνοι μεν αποκαθιμάστηκαν από τον Θεό και αντί και αυτούς αναδείχθηκαν οι Απόστολοι και οι Πατέρες της Εκκλησίας, οι οποίοι καλλιεργούν πνευματικά τον λαό του Θεού, τους πιστούς και ευσεβείς χριστιανούς. Με αυτόν τον τρόπο έγινε εκείνο που είπε στη συνέχεια της παραβολής ο Κύριος προς τους άρχοντες των Ιουδαίων. «Δεν διαβάσατε ποτέ», τους είπε, «την Παλαιά Διαθήκη, τι λένε οι ψαλμοί. Πράγματι είναι πολύ παραστατικά, όσο ο προφητάνας Δαβίδ λέει στον ψαλμό, ο λίθος των οποίων οι χτίστες παραμέλησαν, ως κατάλληλοι έγιναν απονάρι και θεμέλι όλης της οικοδομής. Τα λόγια αυτά αναφέρεται και ταιριάζουν στον Κύριο Ιησού, διότι αυτός τον οποίον αρνήθηκαν και τον θανάτωσαν οι Ιουδαίοι, έγινε κεφαλή και θεμέλιον και αρχηγός της πνευματικής οικοδομής Εκκλησίας. Με τον τρόπο αυτόν λόγο της απιστίας του οικού έθνους προς τον Σωτήρα έφυγε από αυτούς η Βασιλεία
και ιδιαίτερη προστασία του Θεού και δόθηκε στους γιανούς, οι οποίοι τώρα πλέον αποτελούν το ευλογημένο λαό του Θεού και πρέπει να δώσουν τους καρπούς, δηλαδή ότι τα αγαθά τα έργα πίστεως που δίνει ο Θεός παρημένει από μας. Σπουδαίο το δίδαγμα, αδελφοί, ο Θεός με πολλούς και ποικίλους τρόπους μας καλλιεργεί για να παράγουμε έργα πίστεως και αγάπης, υπομονής και ελπίδας. Ας μην μοιάσουμε το έθνος που τόσο πολύ αγάπησε και προστάτευσε ο Θεός, αλλά δυστυχώς τα παρνήθηκε. Ας μένουμε πιστοί σε Αυτόν, ας μελετούμε το Άγιο Νόμο Του, ας εφαρμόζουμε τις θείες εντολές Του. Θα μας ζητήσει η καθημέρα της κρίσεως να παρουσιάσουμε καρπούς ευσεβίας και αιρετής. Εάν τώρα διαφορούμε τους καρπούς, θα παρουσιάσουμε τότε. Εργασία λοιπόν, πνευματική προσευχή, μετάνοια, εξομολόγηση. Έργα αγάπης και δικαιοσύνης, θεία κοινωνία, για να μας αξιώσει ο Πανάγαθος Κύριος και ουρανίους του βασιλείας Του. Με το Θεό.